Καλημέρα. Μεσημέρι Τρίτης στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας είναι το άλλο ένα πάντα κόκκινα και ερυθρόλευκα από το Σίδνεϊ της Αυστραλίας και βγαίνουν θέματα, συνέχεια βγαίνουν θέματα, ονόματα, χιλιάδες ονόματα παραλάβουν, εκατομμύρια, είναι λες και είναι στραγάλια, όλοι μιλάνε για τα εκατομμύρια. Τώρα μερικές φορές είναι δολάρια, μερικές φορές είναι ευρώ, τα μπερδεύουν λίγο, τα μεταφράζουν όπως θέλει ο καθένας. Άρα δεν ξέρω τι κάνουν, κάτι πάντως κάνουν. Το μόνο που κάνουν για μένα ζημιά στην ομάδα, αυτό κάνουν, τίποτα άλλο δεν κάνουν. Ναι, μεν μπορεί να κονομάνε οι ίδιοι, να βγάζουν ειδήσεις, να πουλάνε τέτοια πράγματα, τι κάνουν, αλλά βλάπτουν την ομάδα νομίζω περισσότερο. Ο κόσμος έχει χαλαστεί απίστευτα πολύ, πάρα πολύ, δηλαδή δεν εμπιστεύεται νομίζω πια κανέναν, ό,τι και να του λένε. Δεν εμπιστεύεται κανένα άμα δεν δει τι είναι μεταγραφή ή ακόμα και τις μεταγραφές τις κρίνει πριν ακόμα τις δει, γιατί έτσι όπως τις παρουσιάζουν λες και είναι άρον ότι είναι οι παιχταράδες του, δεν ξέρω. Και έτσι αρχίζουμε το πάντα κόκκινα για ερυθρόλευκα με την κρίνια που όχι έχει φτάσει και στην Αυστραλία, έχει περάσει στην Αυστραλία, έχει πάει Νέα Ζηλανδία και ετοιμάζει να κάνει το κύκλο της γης όχι 80 μέρες, σε δευτερόλεπτα το κάνει. Πιο γρήγορα από την ταχύτητα του φωτός κάνει η φήμη για μεταγραφή του Ολυμπιακού το γύρο του κόσμου. Έτσι νομίζω. Ο βομβαρδισμός κανονικός, δηλαδή τι 21 χρονών παίκτη ο Σα λέει από τη Φαλιμακάο, Πορτογαλία με χρηματιστηρική αξία 25 εκατομμύρια. Μπορεί να είναι παιχτάρα, δεν ξέρω, 25 εκατομμύρια, δώσει 10 λέει ο Ολυμπιακός. Δεν ξέρω τι θα κάνει ο Ολυμπιακός, παιδιά. Αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι ο Μεντί και οι παίκτες πρέπει να κάτσουν κάτω, να μιλήσουν, να τα συζητήσουν, να προπονηθούν. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνουν και να διαλέξουν τους καλύτερους, γιατί το μάτς με την Αϊμέγγεν έρχεται τρέχοντας. Είναι ο πρώτος στόχος. Θα φέρει προβληματισμό μεγάλο στην ομάδα αν δεν δεν λέω, το ξανάπα και χτες, δεν τελειώνει καθόλου η χρονιά με το αποτέλεσμα αυτού του αγώνα. Η χρονιά είναι μπροστά, ακόμα και αν είναι Europa League. Αλλά γιατί στο κάτω-κάτω μπορεί να περάσει να ημέρη και να παίξει μετά με Μπόντο ή με Λιόν, αν περάσουν αυτές οι δύο, και να μην περάσεις. Τα play-off του Champions League δίνουν και 5 εκατομμύρια ακόμα στην ομάδα για όσους είναι κατ' επάγγελμα λογιστές του Ολυμπιακού και αριθμίζουν κάθε μέρα, κάνουν 14 από αυτόν, 22 από αυτόν, 23 από αυτόν, 24, 25, 26 και τα site θα τα πούμε και για τα site και έτσι να κάτσουν κάτω με τη Λίμπαρ ειδικά, δεν ξέρω, ας μιλήσει και με τους παίχτες, ας τα βρούνε ποιος θα κάνει πίσω, πώς έγινε με το Φουρνιέ και με τον Μπαρτζόκα και με τον Ντόρσεϊ. Κάποιος πρέπει να κάνει πίσω, δεν γίνεται να το δεχτεί, αφού ένα bullet για την ομάδα. Τι θα κάνουμε? Take a bullet λέει for the team. Τι θα κάνουμε? Κάποιοι πρέπει να μείνουν έξω. Δεν γίνεται να παίξουν όλοι αυτή τη στιγμή. Πρέπει να παίξουν αυτοί που είναι οι πιο καλοί. Εμένα σαν Χάρης δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι το όνομα αυτή τη στιγμή. Με ενδιαφέρει να παίξουν οι πιο καλοί, για αυτοί που δείχνουν ότι είναι μπροστά στην προετοιμασία. Έτσι είναι. Δεν μπορεί να παρουσιάσει πρόσωπο η ομάδα χάλια. Έτσι ακριβώς. Δεν μπορεί να παρουσιάσει πρόσωπο. Θα έχει επιπτώσεις τρελές. Δηλαδή, χτες άκουγα και εκπομπές. Άσε που τον δίνουν το Μεντί πρώτον για ούτε να κάνει παρέλαση. Εντάξει, για πλάκα δηλαδή. Τον προπονητή που πήραμε το conference που σαρώσαμε την πρώτη χρονιά, τον δίνουν σαν τον πιο σίγουρο θα φύγει. Δεν ξέρω πώς γίνονται αυτά, πώς βγαίνουν αυτά. Αλλά φυσικά όλα για να γίνει αυτό θα πρέπει να μετρήσει η εικόνα της ομάδας. Αν η εικόνα της ομάδας δεν είναι καλή, μην εκπλαγούμε. Ο Μαρινάκης έχει διώξει για λιγότερο λόγο προπονητές. Είναι απρόβλεπτο σε αυτό το θέμα. Στους προπονητές. Το βλέπουμε, το είδαμε και στον Ολυμπιακό όλα τα χρόνια, το έχουμε δει στην Νότιχαμ. Δεν ξέρω για τη Ρίο Άβε, δεν ξέρω τι κάνει και στη Ρίο Άβε. Αλλά Νότιχαμ και Ολυμπιακό δεν καταλαβαίνει τίποτα. Και έτσι να προπονηθεί η ομάδα, ξαναγυρίζουν σήμερα Τρίτη, να προπονηθούν καλά, ήρεμα, να μην έχουμε τραυματισμούς, να βγουν το τι έχουν οι παίκτες αυτοί που και καλά γυρίσανε με μικροτραυματισμούς από την Ολλανδία και να διαλέξει σωστά τη λίστα και σωστά
να παίξουν αυτοί που είναι οι καλύτεροι αυτή τη στιγμή, αφήνοντας έξω ακόμα και ονόματα. Δεν πειράζει κανέναν. Έτσι είναι. Έτσι αλλιώς οι μεταγραφές δεν τελειώνουν. Οι μεταγραφές και οι αποχωρήσεις και το να έρθει παίχτης θα είναι μέχρι τις 15 Σεπτέμβρη. Πότε σταματάνε. Κάπου εκεί θα είναι. Δεν έχει θέμα ο Ολυμπιακός. Το έχουμε δει όλα τα χρόνια ότι κάνει και μεταγραφές μετά το τέλος Αυγούστου. Έτσι βλέπετε. Και άκουγα σήμερα στη δουλειά, και τι δεν άκουσα, ένα σωρό εκπομπές άκουσα. Εκεί παίζουν όλη μέρα. Τι παίρνουν και ιδέες και έτσι. Πώς το παρουσιάζουν, πώς στείλουν το χώρο, όλα τα κόλπα. Εκτός από αυτές τις μεγάλες στο YouTube που σποσονάρονται από στοιχηματικές εταιρείες που είναι στούντιο κανονικό σαν να σε τηλεόραση. Λέω από παιδιά που κάνουν στο σπίτι τους, που κάνουν στο. Και έχω ένα δωμάτιο free, το σκέφτομαι, δεν ξέρω, θα το δούμε. Τον ντύσω κύριε Θρόλευκο. Και ναι, και άκουσα και τσαντίζονται και οι ίδιοι τσαντίζονται και οι ίδιοι με το πως ο κόσμος αντιδρά αυτή τη στιγμή, νευριάζουν και λέει δεν μπορεί να βρίζεται έτσι, αλλά άμα ακούσει εκπομπές τους από το πρωί μέχρι το βράδυ ρίχνουν, αναλύουν το χειρότερο. Δηλαδή ποιος είναι ο λόγος να βάλεις γκάλωπ τώρα σε εκπομπή, είστε λέει πόσο δυσαρεστημένοι είστε, λέει, είστε, όχι πώς το έλεγε, είστε ή δεν είστε ευχαριστημένοι, λέει, από την εικόνα του Ολυμπιακού στα φιλικά. Και βγήκε ένα standing εκεί 90% δυσαρεστημένοι. Δηλαδή, τι θα έβγαινε, δηλαδή, και ποιος ο λόγος να το κάνεις αυτόν τον γκάλωπ, δηλαδή. Να δείξεις τι, δηλαδή, να πας στο Μεντιλίμπα να του πεις, κοίτα, κάναμε ένα γκάλωπ χθες και το 90% δεν το βλέπουν καλά τα πράγματα. Για διόρθωσέ το. Καταλαβαίνω γιατί το κάνει. Ποιος είναι ο λόγος να. Δεν ξέρω, αυτοί ξέρουν. Αυτοί εμπιστεύονται. Έτσι είναι. Εγώ θα εμπιστευτώ την ομάδα. Εντάξει. Και το είχα πει και στις αρχές ότι το πιθανότερο είναι να πάει με παίχτες που τους γνωρίζει από τα προηγούμενα χρόνια, που ξέρει τι μπορούν να παίξουν και με ίσως μια-δυο προσθήκες, ίσως αυτό το Σίλβα, ίσως. Ακόμα και έτσι, κάπως έτσι το βλέπω ότι θα πηγαίνει. Δεν μπορεί να πάει. Δηλαδή, τι να βάλει μέσα τώρα, δηλαδή. Και στις μεταγραφές λέει ότι έρχεται η τερματοφύλακας σήμερα. Θα φτάσει, λέει, Τρίτη, θα φτάσει Αθήνα. Αυτός ο Γκούσταβ Ορτέγκα, ο Γερμανός. Εγώ ούτε τον ξέρω, παιδιά, δεν τον ήξερα καν. Κάποτε, λέει, έπαιζε και στη Manchester City, σε έναν αγώνα τραυματίστηκε ο κανονικός της και μπήκε αυτός και έπιασε τα άπιαστα και πήρε το πρωτάθλημα η City. Δεν το ξέρω. Δεν τον έχω ιδέα. Δεν ήξερα καν ότι είναι αναπληρωματικός στη Γερμανία. Ας δεν παρακολουθώ και η Γερμανία στα Μουντιάλ, στο παγκόσμιο κύπελο. Και έχει να παίξει καιρό, λέει. Δεν ξέρω. Αυτός λέει να πάρω. Είναι το ύψος του. Το άκουσα. Ένα 88. Δεν το λες και τρελό ύψος για Αθήνα τερματοφύλακα, αλλά δεν το κάνει. Αν ο άνθρωπος είναι καλός εξόδου στα πόδια, έχει ένα άλμα, μια εκτείναξη στο Θεό, δεν παίζει κανένα όλο αυτό. Μακάρι να έρθει, αν θα έρθει, έτσι λένε, θα έρθει σήμερα. Αυτό που θέλω να πω είναι για τον Τζολάκη, ότι ενώ τον δίναν όλοι ότι πέρασε ιατρικά και είναι έτοιμος να πάει στη Σλοβενία να συναντήσει τη νέα του ομάδα και να ανακοινωθεί από τη Χαλ, εγώ βρήκα ένα δημοσίευμα πριν κάποιες ώρες, πριν κάνα λίγες ώρες, 2-3 ώρες, στο Transfer Feed και έγραφε ότι δεν πέρασε τα ιατρικά. Θα καθυστερήσει και δεν θα πάει, λέει, στην Σλοβενία, θα πάει να βρει την ομάδα του στο δεύτερο στάδιο στην Τουρκία που θα είναι η Χαλ. Και δεν γράφει ότι βρέθηκε κάποιο πρόβλημα. Γράφουν ότι υπήρξε καθυστέρηση στα ιατρικά, σε ιατρικές εξετάσεις. Δεν γίνανε ιατρικές εξετάσεις. Αυτό γράφει. Αυτό το διάβασα και το λέω. Δεν ξέρω αν είναι. Γιατί όλοι δίνουν ότι ο Τζολάκης πετάει για Σλοβενία. Δεν ξέρω τι γίνεται. Καλά να είναι το παλικάρι. Μακάρι να κάνει τον όνειρό του. Όπως και αυτός το ατρόμητο 17χρονος που πήγε στην Bayern. Δείχνει λίγο μεγάλος, νομίζω. Δείχνει πιο μεγάλος από 17 το παλικάρι. Να είναι καλά. Δηλαδή μου θύμισε εκεί στο Bad Boys. Δεν ξέρω αν το έχετε δει. Στο 2 νομίζω ήταν που πήγε ο Ρέτζι και ζήτησε την κόρη να τη βγάλει βόλτα και του λένε πώς χρόνο είσαι? Λέει 15, λέει. Motherfucker, λέει, you look like 30. Μοιάζει με 30. Και δεν είναι λίγο πιο μεγάλο. Να είναι καλά το παλικάρι, να δοξάσει το όνομά του, τη φαμίλια του, την Ελλάδα μας, την ομάδα του ατρωμί του.
Μπάγερν αυτή, δεν είναι Ριοάβε ή Κοκουβάου, στην Μπάγερν. Μπράβο του. Έτσι, μακάρι να μαθαίνουμε τέτοια νέα και να πετυχαίνουν τα παιδιά τα νέα, γιατί είναι πολύ δύσκολο το ποδόσφαιρο, πολύ δύσκολο σαν να πετύχουν όλοι. Έτσι. Και ναι, αυτά που λέτε, δεν θα ασχοληθώ τώρα με το Λουίς που πήγε με 23 εκατομμύρια λέει δολάρια, λέει 1 ευρώ, λέει ο άλλος, χαμός, μιλάμε για πρώτον, περιμένω τις ανακοινώσεις του Γαύρου. Αν δεν το ανακοινώσει ο Γαύρος δεν γίνονται δεκτά. Δεν ξέρω. Μακάρι να πάει. Ακόμα και με τη φυγή του έχουμε 7 περιφερειακούς γύρω-γύρω από τον επιθετικό. 7 παίχτες για 3 θέσεις. Ποιος θα παίξει? Που ζητάνε να πάρουμε και άλλους, κοιτάνε 15 άλλα ονόματα κοιτάνε. Δεν ξέρω. Τι θα πάρουνε? Ας τα βρούνε. Αυτός ο Τραωρέ, φοβερός. Εντάξει. Παιχτούρα που είδα λίγα βίντεο, παιδιά. Παιχτούρα, μακάρι παιχτούρα να λέμε παιχτούρα, μιλάμε για παιχτούρα. Αυτά που λέτε, περισσότερα θα μάθουμε και σήμερα που είναι και η προετοιμασία. Πιστεύω θα βγαίνουν ονόματα συνέχεια. Να μου είστε καλά, να έχετε μια ωραία Τρίτη, πάντα κόκκινα, ερυθρόλευκα, like, subscribe και αυτό, να πλησιάσουμε στην ημέρα του αγώνα χωρίς τραυματισμούς, χωρίς τίποτα. Να είστε καλά.